Γεια σου Ιωάννη. Γεια σου, Magic. Σήμερα θα κάνουμε το επόμενο podcast μας για το κανάλι και έχουμε μιλήσει από χθες και κανονίσαμε να τα πούμε σήμερα για το θέμα η ζωή μετά. Κάτι το οποίο μπορεί να μην είναι τόσο μαγικό εκ πρώτης όψεως, αλλά υπάρχει μαγικό ενδιαφέρον. Άσχετα όμως με τη μαγεία, υπάρχει ενδιαφέρον πολλές φορές μέσα στην ζωή, μέσα στην καθημερινότητα, ε, τι υπάρχει μετά. Κανείς βέβαια δεν έχει γυρίσει να μας πει, αλλά έχουμε εμπειρίες και έχουμε και το πώς το σκεφτόμαστε εμείς. Έτσι. Ε, ωραία. Πάμε στο θέμα μας, να τα πούμε, έτσι, να κάνουμε την κουβεντούλα, να μάθουμε ένας από τον άλλον, να μάθουμε έτσι να αλλάξουμε απόψεις, εμπειρίες και όλοι όσοι μας ακούνε να τους βάλουμε να σκεφτούν ενδεχομένως ή να θυμηθούν δικές τους εμπειρίες που έχουν. Ε, ή, όλοι μας χάνουμε κάποιο δικό μας άνθρωπο και όλοι μας σκεφτόμαστε ή ερχόμαστε στην κατάσταση να σκεφτούμε τι μπορεί να υπάρχει μετά, είτε το πιστεύουμε είτε όχι. Κάμια φορά συμβαίνουν πράγματα που μένουμε απλά με ανοιχτό το στόμα και δεν έχουμε μια εξήγηση. Κάπως έτσι το σκέφτομαι εγώ. Είναι πάρα πολύ ωραία η ιδέα αυτή και εγώ είναι ένα τεράστιο θέμα που μπορεί κάποιος να το πιάσει με πάρα πολλούς τρόπους. Νομίζω πως το θέμα το μαγικό όσον αφορά το θάνατο ε, α, υπάρχει και υπάρχει από πάρα πολλές διαστάσεις, αλλά ακόμη και οι ίδιες οι εμπειρίες αυτών οι οποίοι μένουν πίσω και βιώνουν πράγματα και καταστάσεις με τους προγόνους τους ή φίλους και ανθρώπους που έχουν χάσει είναι από μόνο το μαγικό, διότι υπερβαίνει αυτά που η επιστήμη γνωρίζει μέχρι στιγμής και αποδεικνύει περίτρανα ε, την κατάσταση της συνείδησης και του νου όπως αυτή συνεχίζει μετά. Ναι. Εμένα μου έχει κολλήσει τώρα ένα γεγονός το οποίο δεν το είδα, το άκουσα από δικά μου άτομα, ε, έτσι, οικογενειακή ιστορία είναι και δεν ξέρω πώς να δεν ξέρω αν είναι η ώρα να το πω τώρα και να το ξεκινήσουμε έτσι και να μιλήσουμε, μάλλον να μας πάει το θέμα μόνο του. Ας πω την ιστορία. Η ιστορία είναι η εξής. Αθήνα τώρα, ο παππούς μου έχει πεθάνει μερικές μέρες, εγώ είμαι παιδί του Δημοτικού, το σπίτι είναι δύο σπίτια. Στο ένα μένει η γιαγιά μου και ο παππούς που πέθανε έτσι, εκεί πέθανε. Και στην ίδια αυλή, δεν είναι πολυκατοικία, στην ίδια αυλή υπάρχει δεύτερο σπίτι, το οποίο μένει ο θείος και η θεία, με τα παιδιά. Και σκύλος. Η γιαγιά μόνη της. Κατεβάζει τα σκουπίδια βράδυ. Βγαίνει έξω και πετάει τα σκουπίδια στον κάδο. Και ακούνε ένα μεγάλο μπαμ από το σπίτι της γιαγιάς και του παππού. Ο σκύλος αρχίζει να καυγίζει, η γιαγιά ήταν έξω στον δρόμο. Θείος, θεία τρέχουν να δουν τι έγινε αυτό. Γιατί ήταν πολύ μεγάλο μπαμ. Έτσι, το περιγράψαν σαν ένα κρεβάτι, το διπλό, στα ξύλινα τα παλιά, η καριόλα που το λένε έτσι. Να του Μμμ. σήκωσε κανείς ένα μέτρο ύψος και να το άφησε να πέσει με ορμή κάτω. Νομίζαν ότι έπεσε η γιαγιά, ότι κάτι έγινε, ξέρεις, και άρχισαν να τρέχουν προς τα πάνω. Ο σκύλος σταματά να γαβίζει. Η γιαγιά δεν έχει καταλάβει τίποτα, γυρνάει και αυτή πίσω και βλέπουνε μία πατημασιά να έχει ξεστρώσει το κρεβάτι που κοιμόταν ο παππούς. Όλοι το πήραν σαν σημάδι. Κανείς δεν θα μπορούσε, έτσι όπως είναι το σπίτι, μπορώ να πω, δεν μπορεί κανείς να πει ότι μπήκε κάποιος κλέφτης, ότι δεν γινόταν από εκεί, δεν γινόταν να πει από την πίσω μεριά, γιατί υπήρχε πολυκατοικία, δεν υπήρχε καμία πρόσβαση σε άνθρωπο να μπει εκεί μέσα
Και μάλιστα να κάνει και τόσο σαματά για μερικά λεπτάκια, για 3 λεπτά που έκανε για να βγει έξω, να πετάξει τα σκουπίδια και να γυρίσει πίσω, να μπει μέσα να κάνει τόσο σαματά. Ας πούμε, άμα ήταν και να ήταν κάποιο ο κλέφτη που μπήκε, ας το πούμε, θα έπαιρνε κάτι και θα φεύγει ανενόχλητο και χωρί να δείξει την παρουσία του. Εδώ ήταν σαν κάτι, ήθελε να δείξει την παρουσία, ήταν σαν μια πατημασιά, λέει, ε, που ξέσπασε το κρεβάτι, έτσι, είχε το βαθούλωμα δηλαδή. Τώρα δεν το είδα. Ήμουν και εγώ πιτσιρικάς. Σήμερα δεν ξέρω τι να πιστέψω και τι να μην πιστέψω. Ήταν πολύ ενθουσιασμένοι βέβαια οι άνθρωποι, όλοι από όλες τις μεριές που έγινε αυτό το πράγμα. Πώς το ακούς εσύ? Δεν την έχω πει αυτή την ιστορία. Αυτό, ναι, είναι κάτι το οποίο ακούω πρώτη φορά. Μου κάνει ιδιαίτερη εντύπωση διότι δείχνει σαν μία κατάσταση όπου πράγματα μεταβαίνουν από μία διάσταση στην άλλη, γιατί έχει τον κρότο, έχει τα σημάδια που έχουν συμβεί και μου θυμίζει πολύ πράγματα τα οποία περιγράφουν σε επαφές με οντότητες είτε προγόνων είτε απογόνων είτε σε τελετουργική μαγεία. Και έχω κι εγώ μια παρόμοια εμπειρία που την έχει διηγηθεί η αδερφή μου στο σπίτι το παλιό που ζούσε ο παππούς μου. Όταν ο παππούς μου είχε πεθάνει, περπατούσε στο ξύλινο δάπεδο του σπιτιού κάθε μέρα και κάθε νύχτα και όταν η αδερφή μου κοιμόταν εκεί, του έλεγε «Παππού, αν είσαι εσύ, σε παρακαλώ σταμάτα γιατί θέλω να κοιμηθώ». Και σταματούσε. Και έχω παρόμοιες εμπειρίες, όχι τόσο δυνατές όσο αυτή που περιγράφεις, αλλά ταυτόχρονα αυτό με κάνει και σκέφτομαι ότι στην Ανατολή και στην παράδοση την μυσταγωγική τους, αλλά και στην καθημερινότητά τους, οι πρόγονοι είναι τα πρώτα όντα τα οποία επικαλούνται για να επέμβουν, είτε σαν προστάτες, είτε σαν δάσκαλοι, είτε σαν διαμεσολαβητές για να αλλάξουν πράγματα από τον πνευματικό κόσμο στον υλικό. Και αυτό με κάνει και νιώθω ιδιαίτερη αισιοδοξία, διότι τα περισσότερα πράγματα τα οποία παρατηρούμε τείνουν προς την κατάσταση ότι η συνείδηση συνεχίζει με διάφορους τρόπους και μπορεί να αλληλεπιδρά. Και δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι και στην αρχαία Ελλάδα ήταν εξαιρετικοί νεκρομάντες οι αρχαίοι Έλληνες. Να σε διακόψω εδώ, γιατί κάτι με έκανε να σκεφτώ κάτι. Μμμ. Το σύμπαν, πολλές φορές από τους επιστήμονες, παρομοιάζεται σαν ένα πρόγραμμα. Δηλαδή είναι ένα πρόγραμμα σαν αυτό τα προγράμματα που τρέχουμε στους υπολογιστές. Πολλές φορές δηλαδή το βλέπουν έτσι, βλέπουν την ενέργεια και η μαγεία το βλέπει έτσι, το έλεγε από πριν μάλιστα. Αλλά οι νόμοι και η φυσική δομή του σύμπαντος, η ενέργεια, πώς μεταλλάσσεται από είδος σε είδος και όλο αυτό το συνοθήλευμα των φυσικών νόμων που συνέχεια ανακαλύπτει η επιστήμη σήμερα, και αν πούμε ότι ο άνθρωπος και η συνείδησή του ακόμα είναι μία ενέργεια, θα μπορούσε η συνείδηση, θα μπορούσε, δεν ξέρω, συζήτηση κάνουμε, δεν είμαστε ειδικοί στο ίδιο θέμα, έτσι, αλλά θα μπορούσε να ανέβει πώς να πω, σε διαφορετικές συχνότητες η συνείδηση ίδια κάποιου ανθρώπου, αν μπορέσει αυτή η ενέργεια να μεταλλαχθεί από άλλο είδος σε άλλο είδος. Δεν ξέρω αν είμαι σαφή σε αυτό, αλλά ξέρουμε ότι η ενέργεια δεν μπορεί να σταματήσει να υπάρχει. Απλά αλλάζει μορφή. Εάν η συνείδηση είναι ενέργεια, η ίδια η συνείδηση θα μπορούσε να αλλάξει μορφή υπό προϋποθέσεις ενδεχομένως, χωρίς να αλλοιωθεί η ίδια. Απλά να αλλάξει μορφή, να αλλάξει ε, πεδίο ή φάσμα. Και εκεί που ήταν στο νου, στο μυαλό και σε αυτόν τον άνθρωπο, ας το πούμε, τώρα έχει ανέβει στο cloud.
ας το πούμε. Έχει ανέβει κάπου αλλού, σε άλλο επίπεδο. Κάπως έτσι μου κινητοποίησε στη σκέψη πάνω σε αυτό που όταν είπε συνείδηση. Αυτό που αναφέρεις είναι κάτι το οποίο και σε μένα ξεκλειδώνει διάφορα πράγματα στον νου, καθότι στην Ανατολή πάλι μιλάνε για συνείδηση, δεν μιλάνε για ψυχή όπως μιλάμε στη Δύση. Και αν το καλοσκεφτούμε, εμείς είμαστε ένα πνεύμα μέσα σε ένα σώμα. Οπότε στην ουσία αλλάζουμε ρούχα, αφήνουμε κάτι πίσω και ίσως να συνεχίσουμε με αυτό που ήταν πιο κοντινό στην αρχική μας ενέργεια και η οποία μπορεί να μεταβάλλεται και σε κάποιο βαθμό γιατί βρίσκεται ούτως ή άλλως και σε διαφορετικές σφαίρες. Αλλά έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον διότι αυτό μου θυμίζει ανθρώπους και το έχουμε αναφέρει πολύ επιγραμματικά σε προηγούμενα podcasts οι οποίοι είναι σε προχωρημένη άνοια και λίγο πριν πεθάνουν έχουν αποκτήσει ξανά τον έλεγχο των γνωστικών τους λειτουργιών. Και οι επιστήμονες πια, κυρίως νευροχειρούργοι και ψυχίατροι, και ακόμα παλιότερα που και οι δύο ειδικότητες μπορούσε να τις είχε ο ίδιος άνθρωπος, είχαν κάνει πάρα πολλές έρευνες και έχουν καταλήξει ότι από τη στιγμή που ο εγκέφαλος σαν hardware δεν μπορεί να υποστηρίξει τις λειτουργίες αυτές, η έδρα της συνείδησης θα πρέπει να είναι ανεξάρτητη από το σώμα. Οπότε το πρόγραμμα. Και μ' αρέσει η μεταφορά που έχεις δώσει γιατί μου θυμίζει πολύ ερμητισμό πρακτικά με μια γνώση που έχουμε τώρα με τους υπολογιστές, όπως πάνω έτσι και κάτω, όπως μέσα έτσι και έξω. Ε, Δίνει μια διέξοδο που εξηγεί ότι η έδρα της συνείδησης μπορεί να είναι ανεξάρτητη από το σώμα. Ναι. Είναι πολύ μεγάλο το θέμα αυτό και δυστυχώς είμαστε και είναι πολύ λογικό αυτό, είμαστε στο σκοτάδι. Γιατί το σώμα δεν μπορεί να αντιληφθεί, μιλάς για σώμα, έτσι, το σώμα δεν μπορεί να αντιληφθεί κάποια πράγματα έξω από τις δυνατότητες που έχει για να τις αντιληφθεί, αυτές τις πραγματικότητες. Έτσι, η επιστήμη μπορεί με τα δικά της τα μέσα μέχρι στιγμής έχει αρχίσει να αντιλαμβάνεται κομμάτια του σύμπαντος και ενέργειες τις οποίες το σώμα δεν μπορεί να τις αντιληφθεί. Και να μην πάω τώρα σε απλά παραδείγματα, έτσι, δεν μπορούμε να αντιληφθούμε ας πούμε τα μικροκύματα, αλλά υπάρχουν και άλλα. Εδώ μιλάμε για αντιύλη. Σκέψου. Ποιος θα το περίμενε αυτό πριν 100 χρόνια να μιλάει τώρα η φυσική για αντιύλη. Φοβερά πράγματα. Επομένως, ξέρουμε ότι το ανθρώπινο σώμα δεν μπορεί να αντιληφθεί τα πάντα. Έτσι, δεν μπορεί να τα αντιληφθεί. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι δεν φιλοξενεί πράγματα που δεν μπορεί να τα αντιληφθεί. Όπως το θέμα ψυχής είναι κάτι το οποίο ε, βασανίζει την ανθρώπινη σκέψη αιώνες τώρα. Τι είναι η ψυχή και αν υπάρχει ψυχή και πώς είναι η ψυχή και πού πάει μετά. Αλλά οι ενδείξεις που έχουμε είναι πάρα πολύ λίγες. Και έχω δει και ντοκιμαντέρ με, με το να προσπαθούν να εξερευνήσουν οι επιστήμονες το πού πάμε μετά από συνεντεύξεις ανθρώπων που πέσαν σε κόμμα ή κοντεύαν να πεθάνουν ή ότι μείνανε για κάποια δευτερόλεπτα νεκροί, ακόμα και λεπτά. Και επανήλθανε και λέγανε ότι είδανε κάτι. Άκουσα, άκουσα και δεν ξέρω κατά πόσο, αλλά το άκουσα από άτομο που την ψάχνει τη δουλειά. Ότι είναι ένας φυσικός μηχανισμός στον ανθρώπινο εγκέφαλο όταν πεθαίνει να κρίνεται μια ουσία ορμόνη η οποία κάνει τον θάνατο πιο γλυκό και φέρνει τον άνθρωπο σε μια κατάσταση του να θέλει να πεθάνει εκείνη την ώρα, δηλαδή να βλέπει ένα όραμα, ας το πούμε, το οποίο θα τον καλωσορίζει στην καινούργια ζωή και δεν είναι πραγματικότητα. Δηλαδή είναι μία ψευδαίσθηση από ένα ναρκωτικό, από μια ναρκωτική ουσία που εκρίνει ο εγκέφαλος την ώρα του θανάτου. Και μάλιστα μου είπε αυτό το άτομο ότι από ό,τι έχουν δει επιστήμονες, μόνο μια φορά μπορεί να γίνει αυτή η έκρηση στον εγκέφαλο και ότι αν κάποιος το ζήσει αυτό, γιατί ο εγκέφαλος εκείνη την ώρα ξέρει ότι πεθαίνει, επομένως
κάνει αυτή την κίνηση, δεν μπορεί να το ξανακάνει ο εγκέφαλος αυτό και την επόμενη φορά που θα πεθάνουν στην πραγματικότητα, θα βρεθούν με το σοκ του θανάτου σε έντονο βαθμό. Δεν ξέρω αν το έχεις ακούσει αυτό και τι σκέφτεσαι γι' αυτό. Αυτό που μου είπες είναι εξαιρετικά συναρπαστικό, διότι τη συμφωνώ μέχρι σε ένα σημείο. Μιλάμε για το DMT φαντάζομαι και ίσως και κάποιες άλλες ουσίες που θα ανακαλύψουν ότι εκρίνονται τη στιγμή του θανάτου. Ναι, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι. Αυτή την κουβέντα την είχα ένα χρόνο πριν. Η κοπέλα που μάλιστα μου το είπε ήταν επιστήμονας, πολύ θετική η προσέγγιση της, θετικιστική μάλλον η προσέγγιση της σε όλα αυτά τα θέματα. Και όπως είχαμε μιλήσει για ένα παρόμοιο θέμα, μου είχε πει αυτό το πράγμα, ότι είχε δει σε κάποια έρευνα αυτό που σου είπα μόλις. Τώρα δεν το θυμάμαι ακριβώς τις ουσίες κτλ. Αχα. Όχι, είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί θα πιάσω το πολύ αρνητικό κομμάτι, σε εισαγωγικά τη λέξη αρνητικό, και θα το ξαναεπισκεφτώ αφού δώσω κάτι άλλο, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Ε, δεν θυμάμαι ποιο φιλοσοφικό αρχαίο ελληνικό ρεύμα ήταν αυτό, αλλά λέγανε ότι ε, εάν πάψω να υπάρχω, από τη στιγμή που δεν υπάρχω, δεν ανησυχώ για το θάνατο. Γιατί δεν υπάρχει κάτι για να ανησυχεί. Οπότε δεν είναι κάτι το οποίο με απασχολεί. Αυτό λοιπόν στην προκειμένη περίπτωση θα ήταν αυτό που θα ίσχυε με ή χωρίς την γλυκιά σε εισαγωγικά εισαγωγή στο τέλος. Οπότε στην χειρότερη των περιπτώσεων δεν έχουμε κάτι να ανησυχήσουμε. Εδώ όμως έχουμε το πρόβλημα του δυτικού τρόπου σκέψης, όπου τα πράγματα τα βλέπει ως ή το ένα ή το άλλο και ποτέ δεν τα βλέπει ως και τα δύο μαζί. Ε, γίνονται σε ανθρώπους που έχουν καταληκτικές ασθένειες, δίνουν ψυχεδελικά μανιτάρια, διότι τους βάζουν σε καταστάσεις αλλαγμένης συνειδητότητας όπου τους περνάνε από στάδια του θανάτου ε, ε, και δίνεται υπό ελεγχόμενους τρόπους ώστε να ξεπεράσουν το φόβο του θανάτου. Άρα, με τεχνητό τρόπο ή και ίσως και πραγματικό, αυτό μπορεί να γίνει παραπάνω από μία φορές. Επίσης, όσον αφορά το τεχνικό κομμάτι, Τέρενς Μακένα, ο οποίος ήταν ιδιαίτερα ε, έκανε μεγάλη χρήση ψυχεδελικών ουσιών και είχε αφήσει μια πολύ μεγάλη παρακαταθήκη. Είχε ρωτήσει κάποιον λάμα τον οποίο δεν ονόμασε και του είπε ότι μου κάνει εντύπωση ότι αυτές οι ουσίες και συγκεκριμένα μιλούσε για τα ψυχεδελικά μανιτάρια psilocybin, ότι μπορεί να σου δείχνει πράγματα τα οποία ήταν σε αυτό που στο βουδισμό ονομάζουν μπάρντο, που είναι το ενδιάμεσο στάδιο της ζωής και του θανάτου. Αλλά εδώ έχουμε ένα θέμα και το θέμα μας είναι ο χρόνος. Από τη στιγμή που εγώ υπάρχω εδώ στο χρόνο, στο πνεύμα βρίσκομαι εκτός χρόνου και εκτός χρόνου υπάρχω. Γιατί το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον συγκλίνουν. Και έχουμε τους αρχαίους Έλληνες οι οποίοι μας λένε ότι ο ύπνος είναι αδερφός του θανάτου. Έχουμε ένα συνείδητο το οποίο όπως είχαμε πει και στο podcast το προηγούμενο, μέσα από το συλλογικό συνείδητο περνάμε στις σφαίρες που είναι πέρα από μας και είναι σφαίρες των θεών. Οπότε έχουμε πράγματα τα οποία στο πεπερασμένο επίπεδο θέλουν μια αλλαγμένη κατάσταση συνείδησης είτε μέσα από τον ύπνο, είτε μέσα από το θάνατο, είτε μέσα από το διαλογισμό, είτε μέσα από τα ψυχεδελικά μανιτάρια ή άλλες ουσίες, είτε μέσα από πολύ εφορικές ή τραυματικές καταστάσεις. Και ταυτόχρονα είμαστε στο απόλυτο επίπεδο, δεν χρειαζόμαστε τίποτα από όλα αυτά, διότι είμαστε στην κατάσταση που γνωρίζουμε τη φύση μας. Και εκεί δεν υπάρχει θάνατος. Και γι' αυτό στο απόλυτο επίπεδο, σε σχολές που έχουν να κάνουν με τη μετανσάρκωση και κυρίως τον βεντατισμό στον Ινδουισμό, υπάρχουν δάσκαλοι οι οποίοι έχουν πει σε απάντηση μαθητών, εάν εγώ μετανσαρκώνομαι, η απάντηση ήταν για να μετανσαρκωθείς πρώτα πρέπει να έχεις γεννηθεί και δεν έχεις γεννηθεί ποτέ. Mm. Οπότε είναι ανάλογα ποια είναι η θέασή τους και από πού το πιάνουν. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Πάντως, αυτά που έλεγες τώρα
με κάνει να αντιληφθώ το εξής, ότι ο εγκέφαλος προετοιμάζει είτε με μανιτάρια, όπως ανέφερες, είτε με ουσίες τέλος πάντων, είτε με ορμόνες, είτε δεν ξέρω με ποιον άλλο τρόπο, την ψυχή για την άλλη ζωή, για το θάνατο. Δηλαδή όταν αντιληφθεί ο εγκέφαλος, γιατί ο εγκέφαλος είναι κάτι σούπερ φυσικό, έτσι. Είναι ένα όργανο που ανήκει στα θηλαστικά και όχι μόνο, στα ζώα και στον άνθρωπο και τον άνθρωπο που έχει τη λογική αντιλαμβάνεται, ο εγκέφαλος αντιλαμβάνεται με φυσικό τρόπο ότι δεν τελειώνει εδώ η ζωή, αλλά μεταφέρεται αλλού. Αυτό μπορεί να είναι ψευδαίσθηση και ας πούμε ότι δεν υπάρχει ζωή μετά. Αλλά το κάνει ο εγκέφαλος αυτό. Γι' αυτό το συζητάμε τώρα. Είτε με το δικό μου το παράδειγμα, είτε το δικό σου με την αδερφή σου, είτε το παράδειγμα που έχει ο καθένας στη ζωή του από αυτούς που μας ακούν αυτή τη στιγμή. Η σκέψη, η αγωνία που έχουμε για μετά και η απάντηση οραμάτων, ας το πούμε, των ανθρώπων που πεθαίνουν, αυτό δεν είναι μια προετοιμασία του φυσικού εγκεφάλου για το θάνατο και για το μετά? Δηλαδή, και να μην υπάρχει το μετά, δεν σου λέει ότι κάτι υπάρχει, επομένω μη φοβάσαι. Πήγαινε. Άσε την πνοή σου την τελευταία. Ναι, σαφώς και υπάρχει με τέτοια προετοιμασία και αυτό είναι αυτό που εμείς καταλαβαίνουμε με τα λίγα που έχουμε μελετήσει στο τώρα. Το τώρα εννοώ τους τελευταίους αιώνες, μην πω δεκαετίες. Αν κάποιος κοιτάξει τα στάδια της διάλυσης των στοιχείων στο σώμα, όπως τα έχουν δώσει ο Ηράκλειτος νομίζω, και αν όχι αυτό σίγουρα έχουν δοθεί από την αρχαία Ελλάδα, είναι πάρα πολύ κοντά στα στάδια του θανάτου που έχουν ανακαλύψει στην ιατρική και στην νοσηλευτική επιστήμη πια. Απλά είναι πολύ πιο περιγραφικά από την αρχαία ελληνική γραμματεία και δείχνουν πράγματα τα οποία δεν είναι ιδιαίτερα καθησυχαστικά για εκείνες τις στιγμές. Προϋποθέτουν τρόμο και φόβο και άσχημες καταστάσεις όπως αποχωρούν τα στοιχεία μέσα από το σώμα. Μμμ. Και επίσης και στη Θηβετανική βίβλο των νεκρών σε πράγματα τα οποία δεν έχουν μεταφραστεί ή αν έχουν μεταφραστεί δεν είναι αυτά τα οποία θα διαβάσει κάποιος γιατί είναι εξαιρετικά εξειδικευμένα. Υπάρχουν πολύ συγκεκριμένα στάδια για το θάνατο που έρχεται και κάποιος μπορεί να τον προβλέψει με πολύ συγκεκριμένο χρόνο. Πριν ακόμα γίνει κατανοητό από τη δυτική ιατρική επιστήμη. Μάλιστα. Δεν ξέρω που μας πάει αυτή η σειρά των επιχειρημάτων και έτσι, του διαλόγου που κάνουμε τώρα, αλλά με βάζει συνέχεια σε σκέψεις οι οποίες μάλλον τελικά δεν θα απαντήσουμε κανένα ερώτημα από αυτά, μάλλον θα έχουμε περισσότερα ερωτήματα στο τέλος του podcast, αλλά είναι κάτι πραγματικά πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ε, ναι, είναι πολύ. Και αυτό που είπες, ότι αν πώς να πεθάνουμε και να μετασακωθούμε τη στιγμή που έχουμε το ερώτημα, έχουμε γεννηθεί. Και αυτό είναι πολύ μεγάλο φιλοσοφικό θέμα και προσέγγιση. Ε, ναι. Πιστεύω ότι το κλειδί σε αυτά είναι ο χρόνος, διότι εκτός χρόνου ε, ενοποιούνται οι 3 χρόνοι είναι ένας, οπότε ό,τι υπήρχε υπάρχει και ό,τι ήταν να υπάρξει θα υπάρξει και ό,τι υπάρχει υπάρχει. Ε, Κάτω από το χρόνο υπάρχουν διάφορα κομμάτια του παζλ. Εγώ μέσα από την υπνοθεραπεία αναρωτιόμουν τι γίνεται με τις παλινδρομήσεις σε προηγούμενες ζωές και αν κάτι που βλέπει ο θεραπευόμενος είναι από το δικό του το συνείδητο, από κάτι που μπορεί να διάβασε στην τηλεόραση ή σε κάποιο βιβλίο να το είδε και να το έχει ξεχάσει ή κάτι άλλο.
Τα αποτελέσματα στη θεραπεία και στην καθημερινότητα φαινόντουσαν μετά από μια επιτυχημένη παλινδρόμηση. Αλλά πάλι έχουμε πράγματα τα οποία είναι σε κομμάτια. Όταν μπαίνει κάποιο λοιπόν στο συλλογικό συνείδητο, πάλι έρχεται σε επαφή με το όλον. Και επειδή έχουμε να κάνουμε με πνευματική περιοχή, πάλι είμαστε εκτός χρόνου, πάνω από το χρόνο. Επίσης, κάτι ήθελα να πω για το... Τώρα μου διαφεύγει. Α, ναι. Η ψυχή στη Βουντού έχει πάρα πολλά κομμάτια. Στην αρχαία Αιγυπτιακή θρησκεία έχει διάφορα κομμάτια. Ε, η, Πάντοτε αναρωτιόμουν εάν κάποιος κάνει μια παλινδρόμηση σε προηγούμενη ζωή ή σε νεκρομαγνητικές τελετές για τις οποίες ακούμε, αν κάποιος καλέσει το πνεύμα ενός ανθρώπου που έχει φύγει, πώς γίνεται να πιστεύουμε στη μετασάρκωση ταυτόχρονα και κάποιος που πέθανε πριν από 20, 100, 200, 500 χρόνια να εμφανίζεται και να ξέρουμε ότι είναι αυτός. Και υπάρχουν διάφορες θεωρίες ότι μπορεί να είναι μια οντότητα η οποία να παρουστάνει ότι είναι αυτή που καλούμε και να μην είναι. Εγώ όμως πιστεύω ότι επειδή ακριβώ είμαστε πάνω από το χρόνο, αφήνουμε κάποια κομμάτια μας και κάποια κομμάτια μας μπορεί κάποιος να τα καλέσει. Όπως εγώ δεν θυμάμαι τι ήμουνα παλιά και τι θα γίνω μετά, εκτός αν φωτιστώ πλήρως, και το φωτιστώ πλήρως το λέω με την έννοια ότι στο βουδισμό όταν ο Βούδας φωτίστηκε θυμήθηκε όλες τις ασαρκώσεις. Οπότε είχε τη μνημοσύνη. Και η μνημοσύνη για μένα είναι ένα ύψιστο αγαθό. Ε, από εκεί και πέρα, αυτά τα κομμάτια μας μπορούμε να πάσα στιγμή να τα ανασύρουμε, διότι έχουν υπάρξει κάποια στιγμή και μπορεί να μην είμαι εγώ αυτό που ήμουνα προηγούμενη και προπροηγούμενη ζωή, αλλά είναι ένα μέρος μου, όπως στην επόμενη, αυτό εδώ ενδεχομένως να μην το θυμάμαι, αλλά να μπορώ πάλι να το ανασύρω. Και σε όσοι έχουν ασχοληθεί με την κάτι ως την ψυχή του κόσμου, όπου στην ουσία είναι το παπερασμένο και το απόλυτο και όλοι εμείς, και όχι μόνο εμείς, ε, υπάρχει αυτή η αντίληψη από την ίδια την οντότητα ότι έχουμε να κάνουμε με ψυχή που αποτελείται από κομμάτια. Ή συνείδηση, αν το θέλει κάποιος. Εγώ αυτό Και πάλι, πιστεύω, γιατί το βλέπουμε από το κομμάτι της μαγείας, το λέω, ότι βλέπουμε τον υλικό μας κόσμο, τον αστρικό κόσμο, και για τους καβαλιστές θα έλεγα πάρα πολλούς κόσμους, έτσι. Έχουμε τους 10, 11 και ενδεχομένως θα είχαμε και άλλους που δεν τους έχουμε ανακαλύψει. Μμμ. Εφόσον είναι τόσο πολυεπίπεδα τα πάντα γύρω μας, γιατί η ψυχή είναι, μάλλον ο άνθρωπος είναι ένα σώμα, μια ψυχή και τελειώσαμε τόσο. Νομίζω αυτή η άποψη που κυριαρχεί μέσα στην Εκκλησία, έτσι, ο χριστιανισμός το έχει διατυπώσει έτσι, ότι έχουμε τον άνθρωπο ο οποίος αποτελείται από δύο μέρη που είναι το σώμα και η ψυχή. Αλλά όπως το σώμα είναι τόσο πολύπλοκο και δεν είναι απλό σώμα, έχουμε όργανα, έχουμε ουσίες, έχουμε ένα πολύπλοκο μηχανισμό που δεν το γνωρίζουμε ακόμα σήμερα 100%. Η ψυχή γιατί είναι τόσο απλή? Είναι και αυτή ένα κομμάτι, αφού τελικά το σώμα δεν είναι ένα κομμάτι και είναι πολλά κομμάτια που συνθέτουν το σώμα. Γιατί η ψυχή είναι ένα? Μήπως έχουμε και το αστρικό σώμα που το γνωρίζουμε? Γιατί εγώ ως μάγος γνωρίζω το αστρικό σώμα, δουλεύω με το αστρικό σώμα, έτσι, και μπορώ να έχω και πολλά αστρικά σώματα ως ιδιωτότητα. Αυτό το αστρικό σώμα πού πάει? Αυτό που είπες ήταν πάρα πολύ ωραίο, ότι έχουμε μια ε, μετενσάρκωση, αλλά καλούμε το ίδιο άτομο ενδεχομένω. Έτσι, άρα ποιο είναι αυτό που έρχεται σε έναν, στον υπρωτισμό είτε στον πνευματισμό κτλ. Μήπως ερχόμαστε σε επαφή με το αστρικό του σώμα ή με ένα άλλο σώμα το οποίο παραμένει πάντα και μονίμως το ιστορικό πρόσωπο που θυμάται την ζωή του εκείνη μόνο. αυτό που αναφέρεις είναι εξαιρετικό, διότι πάλι έχουμε να κάνουμε με μια αλλαγμένη κατάσταση συνειδητότητας και αυτή τη φορά μέσα την αστρική προβολή. Θα μπορούσε να είναι συνειδητό ονείρεμα, θα μπορούσε να είναι αστρική προβολή, θα μπορούσε να είναι η στιγμή του θανάτου, θα μπορούσε να είναι ένα όνειρο το οποίο έγινε συνειδητό όνειρο. Είναι εξαιρετικό
το επιχείρημα αυτό και ακριβώς υποδεικνύει όλα αυτά τα πράγματα και τα υποδεικνύει με τον πιο πρακτικό τρόπο. Και τα αποτελέσματα φαίνονται και στο πρακτικό επίπεδο. Γι' αυτό και στη δυτική παράδοση, ε, για όσους δεν το γνωρίζουν, ο ανώτερος εαυτός, που φαντάζομαι ότι ο ανώτερος εαυτός θα είναι η κατάσταση της ψυχής ή της συνείδησης όταν έχει πια φτάσει στο τέλειο, ε, είναι ένας ο οποίος σε συνδέει πάντοτε με το θείο, αλλά υπάρχουν και άλλοι δύο. Τους άλλους δύο οι περισσότεροι τους αγνοούν. Οι άλλοι δύο αλλάζουν από ενσάρκωση σε ενσάρκωση και έχουν να κάνουν με τις θέσεις του αστρολογικού χάρτη. Ναι, Και όλα αυτά πάλι καταλήγουν στο νου και πέρα από το νου και στην κατάσταση του πεπερασμένου και του απόλυτου και το πώς τα βλέπει κάποιος. Γι' αυτό το ανέφερες το χριστιανισμό, το να βάζεις τον άνθρωπο σε ένα κουτί, οποιαδήποτε θρησκεία ή φιλοσοφικό ρεύμα και να είναι αυτό, περιορίζει πάρα πολύ πράγματα. Και το να λες ότι δεν θα ζήσεις τη ζωή σου με βάση την αλήθεια του εαυτού σε κάποιες περιπτώσεις ίσως όχι, γιατί μπορεί να ταιριάζει το όλο σύστημα, σε κάποιες άλλες μπορεί να μην ταιριάζει, είναι διότι σε περιμένει μετά το θάνατο αυτή η ανταμοιβή, εκτός από ανήθικο διότι βασίζεται στο φόβο, είναι και εξαιρετικά εγκληματικό διότι οι άνθρωποι χαραμίζουν την ίδια τους την ύπαρξη. Μία ύπαρξη την οποία δεν θα την έχουν ξανά, αν δεν προσέξουν την αλήθεια του εαυτού τους. πράγματι. Ναι, άμα μιλάμε τώρα για θρησκείες, οι θρησκείες προσπαθούν, αυτή είναι και η βάση τους, να εξηγήσουν και να μιλήσουν με αυθεντία, ως αυθεντίες μάλλον, θέματα ακαταλαβίστικα για το, που ανησυχούν όμως τον κόσμο. Και λέω ακαταλαβίστικα γιατί ο θάνατος πραγματικά, εάν δεν πάμε εκεί, δεν θα καταλάβουμε τι είναι. Αλλά από την άλλη, οι άλλοι που το ψάχνουν με πιο ελεύθερο πνεύμα, με ό,τι εργαλεία και αν έχουν, και ας μιλήσουμε είτε για την επιστήμη είτε για τη μαγεία και αυτές που κάνουν τα πειράματα, έχουν ανακαλύψει κάτι. Έχουν ανακαλύψει κάτι. Εκεί, αν και δεν είναι το σίγουρο, αν και δεν είναι το 100%, αξίζει τον κόπο, αφού μας απασχολούν αυτά τα θέματα και μάλιστα το τι υπάρχει μετά, να το δούμε και αυτό. Να το καταγράψουμε και ας το βάλουμε και στην άκρη. Δεν χρειάζεται να τα πιστέψουμε, γιατί δεν έχουμε και τις αποδείξεις αυτές. Αλλά βλέπουμε τώρα να το γυρίσουμε λίγο και στη μαγεία, ότι από την άλλη οι νεκροί παίζουν μεγάλο ρόλο και έχουμε και ολόκληρο τμήμα που την ονομαζόμενη νεκρομαντία, που ο μάγος, ο νεκρομάντης θα έρθει σε επαφή με αυτά τα πνεύματα, είτε για να μάθει πληροφορίες, είτε για να τους χρησιμοποιήσει τους νεκρούς στη μαγεία του. Είναι ένα μεγάλο θέμα. Τέλος πάντων, σίγουρα δεν πρόκειται να βγάλουμε την άκρη που θα θέλαμε. Με το podcast το σημερινό, αυτό που ήθελα είναι να πούμε λίγο, να καταγραφούν αυτές οι απορίες μας. Είτε είναι στο φιλοσοφικό κομμάτι, είτε είναι στο κομμάτι το επιστημονικό και όπως μιλήσαμε πριν για ουσίες, ε, είτε αυτή την απλή ε, το, το, το ερώτημα που έχει ο κάθε άνθρωπος, ας πούμε, είτε με τις εμπειρίες του, είτε με την διάθεση που έχει ο καθένας για να ζήσει για πάντα. Γιατί αυτό είναι το θέμα. Εμείς οι άνθρωποι δεν θα θέλαμε να πεθαίνουμε και στεναχωριόμαστε όταν αποχωριζόμαστε ένα δικό μας άνθρωπο. Και θέλουμε τον δικό μας άνθρωπο να ξέρουμε ότι υπάρχει ακόμα. Θυμάμαι ένας καθηγητής μου κάποτε, ο οποίος δεν πίστευε στην ζωή μετά. Έχασε ένα δικό του άτομο. Πολύ δικό του. Και ένιωσα ότι είχε μια σύγκρουση.
Θα ήθελα πολύ να πιστεύω ότι υπάρχει και μετά, αλλά δεν μπορώ να πάω κόντρα σε ό,τι πίστευα όλα αυτά τα χρόνια μέχρι σήμερα. Και είδα αυτή την κόντρα κόσμων και διαφορετικών προσεγγίσεων να συγκρούονται βίαια. Τώρα, αν θα το απαντήσουμε ποτέ, δεν ξέρω. Ο καθένας μάλλον θα μείνει με αυτό που πίστευε πριν. Ναι, εκτός και βιώσει από μόνος του κάποια, κάποια εμπειρία και δυστυχώς το παράδειγμα που μου έδωσες, κάποιος προσπαθώντας να αποτινάξει τη θηλιά της οποιασδήποτε θρησκείας έβαλε τη θηλιά της οποιαδήποτε επιστήμης στη θέση της. Καλά θα είναι οι άνθρωποι να μάθουν να είναι πιο ελεύθεροι και για να βάλω κι εγώ μια μικρή περίληψη Ήταν σε πιο όλους. πολύ πολιτικές πεποιθήσεις που δεν τον άφηναν. Δεν θέλω να ονομάσω ε, κόμματα και έτσι, δεν θέλω να το πάω εκεί και να θίξω ιδεολογίες, αλλά ήταν πιο πολύ η πολιτική του θέση ότι δεν υπάρχει τίποτα μετά και η πραγματικότητα, η ανθρώπινη που έχασε το άτομό του, η κόντρα αυτή που ήταν μεγάλης κλίμακας, δηλαδή φαινόταν αυτό. Εδώ πάμε σε μια καταπληκτική εσωτερική σύγκρουση και αυτό ίσως να είναι θέμα για ένα άλλο podcast. Πιστεύω, για να δώσω μια μικρή περίληψη, συμφωνώ απόλυτα με αυτά που έχεις αναφέρει. Από τη δικιά μου πλευρά, για να το βάλω σε λιγότερες λέξεις, πιστεύω ότι καταλήγουμε σε οικογένειες πνευμάτων, από τις οποίες προερχόμαστε και στις οποίες είμαστε μέλη, και ότι βρίσκουμε πάνω κάτω τους ίδιους ανθρώπους, ελπίζω για καλό, συνήθως και αρκετά συχνά ίσως και όχι. Αυτό όμως, το να δημιουργούμε μια κόλαση δημιουργώντας εντάσεις εσωτερικές με τη δύναμη του νου, είτε λόγω θρησκείας, είτε λόγω φιλοσοφίας, είτε λόγω πολιτικής άποψης, είτε λόγω επιστήμης ακόμη, μας στέλνει σε άλλους κόσμους και υλοποιεί άλλες καταστάσεις, όχι όμορφες, ούτε για μας, ούτε και για τους γύρω μας, είτε βρισκόμαστε εδώ, είτε βρισκόμαστε στα στάδια του θανάτου, είτε όταν βρισκόμεθα πια μετά το στάδιο του θανάτου. Άρα να μένουμε ανοιχτοί σε όλα, στις εμπειρίες, στον τρόπο της σκέψης μας, να μην κολλάμε σε ιδεολογίες, να μην κολλάμε σε τίποτα σαν να το γράφουμε σε γρανίτη και πρέπει να το έχουμε ως ιερό Κοράνι. Μμμ. Να είμαστε ανοιχτοί γιατί πραγματικά δεν ξέρουμε. Ακριβώς. Να, Και πολύ ωραία. είμαστε συνδημιουργοί. Βέβαια. Μεγάλη κουβέντα αυτή. Ευχαριστώ Ιωάννη για την παρεούλα. Και εγώ σε ευχαριστώ, Magic Purple. Ήταν εξαιρετικές οι ερωτήσεις και εξαιρετικά τα παραδείγματά σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, θα σχεδιάσουμε το επόμενο podcast. Ελπίζω να είναι σύντομα. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Αργήσαμε λίγο γιατί κάτι περίμενα, δεν έγινε. Πήγαμε σε αυτό το podcast. Έχουμε πολλά θέματα να συζητήσουμε μαζί. Ε, δεν τελειώνουν τα ερωτήματα. Θα σε βομβαρδίσουμε πάρα πολλά στο άμεσο μέλλον. Χάρηκα πάρα πολύ. Θα τα πούμε στο επόμενο podcast. Και εγώ. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ.